6 περιπτώσεις που χρησιμοποιούμε τη λέξη για. Η λέξη για βγαίνει από την λέξη υγεία, δηλαδή health. Νούμερο 1. Φυσικά για ή γεια σου ή γεια σας. Hello. Νούμερο 2. Με γεια αγόρασες ποτέ κάτι σε κάποιο κατάστημα και σου είπανε με γεια? Αυτό είναι σαν να σου λένε ευχαριστούμε ή enjoy. Με γεια τα μαλλιά, με γεια το κούρεμα, με γεια την μπλούζα, με γεια το καινούριο κινητό. 3. Στην υγειά μας ή γεια μας ή γεια σου, cheers. 4. Όταν κάποιος φτερνίζεται λέμε γεια σου ή γίτσες. 5. Όταν κάποιος μαγειρεύει πολύ ωραία και θέλουμε να του πούμε μία καλή κουβέντα, του λέμε γεια στα χέρια σου. Και 6. Όταν κάποιος λέει κάτι πετυχημένο, τότε του λέμε γεια στο στόμα σου. Γράψε μου κάτω και άλλες προτάσεις με το γεια.